βίντεο μαζί σου στο κανάλι μου, δεν ήθελες? Πάρτο! Give me knife, give me knife. Give me freebie back. Give me freebie back. Σοβαρό πρόβλημα. Τι κάνει ο Τίμη, τι κάνεις νο? Σαν το πλαστικό παπάκι ένα πράγμα. Δεν μπορώ. Μπόδι, κάψου στην κόλλα σε, θα σκάψω αυτό. Κάψου στην κόλλα σε, κάψου στην κόλλα σε. Κάνε με boost τώρα, boost. Άχι νίξου, Κάνε τόσο με μαμούς boost. που είσαι ούτε καν τις κάλες δεν μπορείς να ανέβεις. Κάνε με boost. Κάνε με boost, είπα. Λάθος τιμή. Δεν θα με κάνεις boost, δεν θα με κάνεις boost, Ρε! Εδώ έλα boost! Εκεί έλα boost! Έλα, κάνε με Ένας- boost. Έλα ναι που θα με κάνετε και flash. Ευχαριστώ. Έτσι, να ακούς το θέλω. Ένας είναι long. Φάει το κάρμα σου. Κι άλλος long 2. 10 HP, 10 HP είναι. Δώσ' το μου! Πώς δεν πεθαίνει! Και τρέχει. Κάνει camp. Έφαγες μπλοκ, έφαγες μπλοκ, έφαγες μπλοκ. Μαϊμού. Είμαι τέτοι, κοιτάξτε μη με Παναής. Τρέχω και ρίνω Καλά στέχει από τις Θα μότες κλάψω, δεν μπορώ να κλάψω. Upload στο YouTube ολόκληρο. Πόσο σοκ θες να μου Ολόκληρο upload δώσεις? στο YouTube. Πόσο άλλα θες να μου δώσεις? Ναι. Πόσο άλλα θες να μου δώσεις? Τι? Πόσο άλλα θες να μου δώσεις? Πάρα πολύ αλλά πάρα πολύ. Πόσο trigger. Μαλάκα. Δεν κατάλαβες ότι πιο αστείο έχω δει. There are too many. Τι είπε ο άλλος? Έλουνε. Γιατί με σένα μάτσετε πότε στη στο όλο. Κάρμα στο τσέ. Να δω in βίτο πότε θα φάω. Σου έχουν στείλει 10 devices.